Να κάνω μια ερώτηση. Μια ερώτηση απλή. Με την ταυτότητα που έχω εγώ, του Έλληνα πολίτη δεν μπορώ να περάσω μέσα τελικά. Τι χρειάζεται, δηλαδή ακριβώς τι χρειάζεται. Δεν ξέρω άμα να πεταχτώ να πάρω τα βγάλω. Από πού? Αυτό δηλαδή δεν είναι έγκυρο έγγραφο. Έτσι δεν μπορώ να περάσω δηλαδή. Διαπίστευση δεν είναι. Εθνική εορτή είναι. Ερώτηση κάνω, μην φωνάζετε τώρα ρε παιδιά. Μια ερώτηση κάνω. Δεν μπορείς να ρωτάς. Μια ερώτηση, απλά αυτό δεν είναι. Θέλω να ξέρω, δηλαδή άμα μου ζητήσει ένας αστυνομικός ταυτότητα για έλεγχο. Αυτό δηλαδή δεν είναι έγκυρο. Μα και τώρα γιατί δεν είναι έγκυρο ρε παιδιά. Στην τελική άμα κάνει επεισόδια τον έχεις. Να. Δεν είμαι αδύνατος. Στο διάλογο δηλαδή. Πλακώσετε, είστε τόσα άτομα άμα κάνω κάτι. One man army είσαι ρε μαλάκα, φοβούνται με τους εξαλείψεις όλους μαζί. Δεν θα πάμε από εκεί. Με κιάλια. Δεν μου λέτε, άμα δώσετε δύο αστυνομικούς να με πάνε μέσα.